Και τώρα πάμε στον επαγγελματία παίχτη. Είναι πρωταθλητής του Βραχαμιακού, κοιτάξτε. Είναι κάτοχος, έχει κερδίσει τον Ιακημή, τον Γεράσιμο, ένα μεγάλο παίχτη. Εμένα, ένα μεγάλο παίχτη. Η διεκδίκηση του τίτλου, η μπάλα είναι out. 30-0 εσύ είσαι. Του έρχεται την παλιά. Πολύ ωραίο forehand. Απάντησε το Κοσμά με backhand, forehand. Backhand. Και νικητής είναι το forehand του Κοσμά, κυρίες και κύριοι. Χάνε Κοσμά, 30-15. Κάνε κανένα φάλτσο, γιατί καμιά κοφτή κάτω δεν μπορείς, Έχει δίκιο, έχει δίκιο. Στηρίζει το παιχνίδι του στη δύναμή και όχι στην τεχνική. Όπως ο άλλος μεγάλος παίκτης, εγώ. Κοσμάς πάει στη γωνία του. Κοσμάς Κωνσταντίνος. Μεγαλωμένος στο Βραχάμι. Καταγωγή από τη Λαμία. Ύψος 1,80, 30 κιλά. Εδώ ο Παντελής Ζουσούς 30 χρονών, 1,85, 65 κιλά. Παντρεμένος. Τι έγινε ρε Παντελάκο, κανένα πόντο θα βάλουμε. 40-15, δεν το έχω σταματήσει. Το έγραψε, πολύ καλό. Την πηγάζει μια πολύ δύσκολη παλιά ο Παντελής, κυρίες και κύριοι. Και η μπάλα πάει out. Είναι out, πάρει πήγα να πέσει. 40-30, αυτό γράφω και φεύγω. Ναι, ρε, μα αφού του έχεις κερδίσει ο Κοσμάς, Δεν το πιστεύει. Πολύ ωραίο, να δούμε εδώ τι γίνεται. Καταπληκτική παλιά, να δούμε το καρφί που θα κάνει ο Κοσμάς. Τι είναι αυτό. Και ναι, κυρίες και κύριοι. Είναι μεγάλος παίκτης. Είναι μεγάλος παίκτης. Μπράβο. Μπράβο στον Κωνσταντίνο. 3-2. Κλαίγεται ο Δουσούς. Αν είναι εδώ για πρωταθλητή να φωνάζει ότι αν είναι δυνατόν, δεν έχει ήθος. Και το τένις χαρακτηρίζεται από ήθος. Αν είναι δυνατόν, βρίζει. Πρέπει να το πει κάποιος, δεν παίζουμε ποδόσφαιρο, παίζουμε τένις, έτσι.